nombrar al aire, no. Yeah.
τράχα τραγούδια, αυτά ήταν λίγο εισαγωγή. Να είμαστε καλά και το χρόνο. Θα κάνουμε ένα μικρό γλεντάκι, μετά θα ακολουθήσει η περιφορά στο χωριό, τα σοκάκια και η αποκορύφωση των εκδηλώσεων μας είναι την καθαρά Δευτέρα, 10.30 ώρα με τα άρματα και το καρναβάλι. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας και θα ακολουθήσει το γλέντι. Ευχαριστούμε πολύ.
Thank you.
ανασουτιέν σας κάψατε για την ελευθερία και αρχίσαν τα προβλήματα σε όλη την οικουμένη και όλοι οι άντρες σήμερα είναι υποδομμένοι. Είπαμε ναι, ισότητα και όχι ενωτερότητα. Γιατί αν το παρακάνετε, στο πίτσι φύ μας κάνετε. Και τότε είναι που εμείς θα κλαίνε με μαύρο δάκρυ. Γιατί χωρίς το θηλυκό άντρας δεν κλείνει μάτι. Χαρές αυτοί που φτιάχνουνε τις πλαστικές τις κούκλες θα τις πουλάνε το κιλό κι ας είναι σαν πανούκλες. Δεν έχουνε τη δροσερή τη γεύση και της γυναίκας πια τη χάρη. Και αν δεν το ξέρετε αυτό, ρωτήστε κανά κουτζάμι κι άλλοι. Προχθές που λέτε φίλοι μου, σαν ευγενής υπότης, την πόρτα άνοιξα σε μια και έγινα προδότης. Μη μου ανοίγεις μένανε, μου λέει θυμωμένα, έχω κι εγώ τα χέρια μου χρυσάφι φουρτωμένα. Κι εγώ της λέω ευγενικά, τι θέλεις από μένα, να με έχεις υπηρέτη σου με τα φτερά κουμένα. Κι αμέσως την παράτησα με γεια της με χαρά της κι ας βρει κανένα παραγιό να κάνει τη δουλειά της. Γιατί τόσος μέσα στη ζωή φεμινισμός κι αν πέσει ο Κύριος είναι Κύριος και πάνω από τη μέση. Με τα λουλούδια τα καλά και με τις σοκολάτες και με άλλα δώρα όμορφα και με όχι αυταπάτες, λέει αυτά του Βαλεντίνο, προχτέ που ήταν. Γι' αυτό που λέτε κοπελιές, σας λέω προκυσγειωθείτε στα ίδια μέτρα και σταθμά με εμάς να μην κατηγορηθείτε. Τον ανδρικό του πληθυσμό δεν θα εξαφανίσετε όσο σκληρά και αν τρέξετε, όσο κι αν προσπαθήσετε. Και μη μας βάζετε φουνές και τα σουτιά σας σκέτη, τα βιά σας θα είναι άστιγα και ύστερα θα κλαίτε. Και αν ο καβαλιέρος σας φέρνει ένα δωράκι, δεχτείτε το ευχάριστο, ας είναι και μικράκι. Τους κύκλους μην ταράζετε, κρατήστε τα ενία, γιατί θα σας αφήσουμε χωρίς δικά ραμεία. Τότε κυριό θα κλάψουμε, θα βγάλουμε το άχτη, σαν Σόδομα και Γόμορα όλα θα γίνουν στάχτη. Και από το πουλί του δάχτυρτη, το όπου γης αρένων, η γη θα γίνει πάχαλο και κόλασης παρθένων. Κι αν δεν να βρεις εσύ μετά να ξεθυμάνεις χέρι, θα διώξεις από μέσα σου τον πόθο με το χέρι. Κι άλλα πολλά θα λέγαμε πάνω σε αυτό το θέμα και θα ήταν όλα λύθκης πια χωρίς κανένα ψέμα. Λοιπόν, κι άγγι να ξανασμίξουνε και άντρες και κοπέλες να ξανατραγουδήσουμε τσαποκριγιά στις τράλες. Και ένα ακόμα παλιό Ευαγγέλιο που το είχε γράψει ο Μπουόκλος ο Στέλιος ο Αείμνηστος με του Νικολάρα το Δελιδούκα. Το καιρό εκείνον παπάς εκβηρητό εκέλεψε εκ παπαδέ αυτό ή να πάγει στην αγορά να αγοράσει.
καθαρδίαν και του κάνεις ασθενέαν. Οκ δε έκαι λάθος η παπαδέαν, αγόρασες όπρα και ασθενέαν και που κάνεις αφαρδέαν. Κάθε δε ελειτουργεί ο παπάς, πετάχτηκε έξω ο παγωμάς. Τον είδαν οι χείρες και οι κλαψών, τον είδαν οι παντρεμένες και οι γέρασον, τον είδαν οι ελεύθερες και οι κοκκινήσων, τον είδαν τα μικρά κορίτσια και οι πον μαματσιτσί. Απαιτηθεί δες ο ιερές πως αυτές τρέχει, ότε εσείς κύριες δικαιώς εκλάψατε, γιατί τον είχατε και τον εγκάσατε. Ότε εσείς παντρεμένες δικαιώς εγελάσατε, γιατί τον εκορτάσατε. Ώστε εσείς ελεύθερες εκοκκινήσατε, γιατί το πεθυμίσατε. Κι εσείς μικρά παιδιά και κορίτσια να μάθετε πως δεν είναι τσιτσί, μονέρι παπάγια μαθιατσί. Yeah.
Ας πράξουμε!